Αγαπητοί μου φίλοι αναγνώστες, η αντίστροφη μέτρηση για τη Μητρόπολη των εορτών, που είναι τα Χριστούγεννα, ξεκινάει. Με συγκίνηση και πάλι περιμένουμε τις Άγιες Μέρες που περιλαμβάνουν τον εορτασμό της γεννήσεως του Θεανθρώπου, την εορτή του Αγίου Βασιλείου αλλά και τα Άγια Θεοφάνεια, για να μας αγιάσουν και να μας χαρίσουν για ακόμη μια χρονιά τη θαλπορή που ακτινοβολούν αυτές οι φιλόφεες ημέρες. Ας μην ξεχνάμε όμως την ουσιαστική σημασία της εορτής. Τα Χριστούγεννα μας βοηθούν να ζήσουμε την ενανθρώπιση του Χριστού, όχι σαν ένα γεγονός του καιρού εκείνου, αλλά σαν μια πραγματικότητα του σήμερα. Διότι αυτό θα πει γιορτάζω, φεύγω από το χρόνο μου και μπαίνω στην αιώνια ώρα του Θεού, για να ζήσω την ιστορία Του ως δική μου ιστορία. Η Εκκλησία μας παίρνει από το χέρι και σαν να μας οδηγεί στη Βιθλεέμ, να μας βάζει μέσα στο σπήλαιο και να μας γονατίζει μπροστά στη φάτνη. Ας περάσουμε λοιπόν λίγο χρόνο πρώτα με τον ίδιο τον Χριστό, μέσα σε κάθε ναό, ιδιαίτερα στη Χριστουγεννιάτικη Θεία Λειτουργία, μέσα στη σιγαλιά αυτής της νύχτας, και ύστερα ας περάσουμε λίγο χρόνο με τους δικούς μας αγαπημένους ανθρώπους. Ας δείξουμε την αγάπη μας έμπρακτα. Ας σκεφτούμε και τους ανθρώπους που δεν είναι τόσο τυχεροί όπως εμείς. Ας πιστέψουμε στα όμορφα πράγματα και ας ανακαλέσουμε στη μνήμη μας τότε που ήμασταν μικρά παιδιά, περιμένοντας πώς και πώς να έρθουν τα Χριστούγεννα. Ας αφήσουμε το μήνυμα της αγάπης να αγγίξει τις καρδιές μας και να ζεστάνει την ψυχή μας με καλοσύνη, γαλήνη και χαρά. Ας αφήσουμε το φως του αστεριού να μας οδηγήσει στο Θεό. Καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα σε όλους.